το βιβλίο του προφήτη Ιεζεκιήλ, σελίδα 735, δεύτερο κεφάλαιο. Κεφάλαιο 2, θα διαβάσουμε από την αρχή. «735 σελίδα, Ιεζεκιήλ ο προφήτης, κεφάλαιο δεύτερο. Και είπε προς εμέ, «Ιε ανθρώπου, στήθη επί του σπόδα σου και θέλω να λύσει προς Και καθώς ελάλησε προς εμέ, εισήλθεν σε μέ το πνεύμα και με έστησεν επί του σπόδας μου και ήκουσα τον λαλούντα προς εμέ. Και είπε προς εμέ, «Ιε ανθρώπου, εγώ σε εξαποστέλω προς τους ιούς Ισραήλ, προς έθνη αποστατικά, τα οποία απεστάτησαν απ' εμού. Αυτοί και οι πατέρες αυτών εστάφησαν παραβάτε εναντίον μου έως ταύτης της σήμερον ημέρας, και είναι οι σκληροπρόσωποι και σκληροκάρδιοι. Εγώ σε εξαποστέλω προς αυτούς, και θέλεις πει προς αυτούς ούτω λέγει Κύριος ο Θεός. Και αν τε ακούσωσι, εάν τε απεθύσωσι, διότι είναι οίκος αποστάτης, θέλουσιν όμως γνωρίσει ότι εστάθη προφήτης εν μέσω αυτών. Και εσύ, οι άνθρωποι, μη φοβηθείς από αυτόν, και από τον λόγον αυτόν μη δηλιάσεις, διότι είναι άκανθε και σκόλοπος μετά σου, και κατοικείς μεταξύ σκορπίων. Μη φοβηθείς από τον λόγον αυτόν, και από προσώπου αυτόν μη τρομάξεις, διότι είναι οίκος αποστάτης. Και θέλεις να λύσεις τους λόγους μου προς αυτούς, εάν τε ακούσωσιν, εάν τε απηθύσωσιν, διότι είναι αποστάτη. Συ όμως, οι ανθρώπου, άκουε τούτο το οποίο εγώ λαλώ προς μη γίνεις αποστάτης ως ο αποστάτης οίκος, άνοιξουν το στόμα σου και φάγε τούτο το οποίο εγώ δίδω εισέ. Και ειδών, και ειδού, χείρα εξυπλωμένη προς εμέ, και ειδού εν αυτή τόμος βιβλίου, και εξετύλιξεν αυτόν ενώπιόν μου, και είπε γεγραμμένος έσωθεν και έξωθεν, και εν αυτό γεγραμμένη κραφνή, και θρηνοδίε και ουέ. Και είπε προς εμέ, «Ιε ανθρώπου, φάγε τούτο το οποίο ευρίσκεις, φάγε τούτον τον τόμο», και είπα για να λαλήσεις προς τον οίκον Ισραήλ. Και ίνιξα το στόμα μου και με ψώμισε τον τόμον εκείνον. Και είπε προς εμέ, «Ιε ανθρώπου, ας φάγει η κοιλία σου και ας εμπλιστώσει τα εντόστιά σου από το τόμο τούτου, τον οποίον εγώ δίδω εισέ». Και έφαγον και έγινε εν το στόματί μου ως μέλη υπό της γλυκύτητος. Αμήν. Ευχαριστούμε, αδελφοί, τον Κύριο για το λόγο Του. Ο σκοπός πάντοτε, αδελφοί του Κυρίου, είναι να μεταδώσει στους ανθρώπους το μήνυμα της σωτηρίας. Ο σκοπός του Θεού πάντοτε, σε όλους τους αιώνες, από την αρχή που εκτίστη ο κόσμος, ήταν να δημιουργηθεί μια ευλογημένη ουράνια βασιλεία. Και το σχέδιο του Θεού ήταν να επιλέξει μεταξύ των ανθρώπων έναν λαό ευλογημένο εξαιτίας των υπάκων πατέρων του, το λαό Ισραήλ. Και εκλέχθηκε ο λαός Ισραήλ γιατί οι πατέρες του λαού Ισραήλ ήταν κατά πάντα υπάκουοι στο θέλημα του Θεού, εάν δούμε φυσικά και την ιστορία όταν ξεκίνησε από τον Αβραάμ, τον Ισαάκ και τον Ιακώβ. Ευλογημένη αρχή. Ένας λαός πλήρως μέσα στην ευλογία του Θεού. Ένας λαός, αδελφοί, που έγινε μετά από την υπόσχεση του Θεού εις τον Αβραάμ, ότι εγώ θα πληθύνω το σπέρμα σου και θα το κάνω ως οι άμμους, η παρατοχήλωση της θαλάσσης και ως τα άστρα του ουρανού. Αυτή ήταν η υπόσχεση, αδελφοί, του Θεού προς τον Αβραάμ και πραγματικά ο Κύριος την εκτέλεσε. Όμως η συνέχεια δεν παρέμεινε καλή. Περνώντας τα χρόνια, δυστυχώς, οι ευλογίες του Θεού, ο λόγος του Θεού, ο νόμος του Παντοδυνάμου, όταν ο άνθρωπος, αδελφοί, δεν είναι αφοσιωμένος στο να εκτελεί το λόγο του Θεού ακριβώς, αρχίζει μέσα στη ζωή του ανθρώπου και ξεφτίζει. Πέφτει η σοβαρότητα και η μεγάλη σημασία που έχει για τη ζωή του ανθρώπου. Και φτάνει σε ένα σημείο τώρα που ο Θεός ξεσηκώνει τον προφήτη Ιεζεκιήλ. Αφού του έχει δείξει θαυμαστά και μεγαλεία πιο πριν, του έδειξε οράσεις, του έδειξε το σχέδιό του ο Θεός, τώρα του λέει, σήκω και την πρέπει να σου δώσω την αποστολή σου. Και έτσι κάνει ο Θεός, αδελφοί. Βρίσκει ανθρώπους οι οποίοι είναι σύμφωνοι με το θέλημά Του και αυτούς τους ανθρώπους τους διακρίνει, τους υψώνει,
τους ταΐζει, τους ψωμίζει και τέλος τους αποστέλει. Ξέρετε αδελφοί, ο στόχος του ανθρώπου επάνω στη γη, του χριστιανού ιδιαίτερα, δεν είναι να κάθεται στο σπίτι του κλεισμένος και να περιμένει τον Κύριο να έρθει. Ο στόχος του χριστιανού είναι να βγει. Ο στόχος του χριστιανού είναι να διδάξει και άλλους αυτά που ο ίδιος πήρε από τον Χριστό. Και εδώ τώρα ο προφήτης Ιεζεκιήλ παίρνει ιδιαίτερη αποστολή από τον Θεό. Δεν την παίρνει από ανθρώπους, δεν την παίρνει από το κεφάλι του, δεν την παίρνει επειδή του αρέσει να βγει έξω. Μάλιστα θα λέγαμε ότι δεν πολύ θέλει. Στέκεται πίσω. Γιατί πλέον ο λαός Ισραήλ δεν είναι όπως ήταν στην αρχή του, ευλογημένος και ένδοξος, αλλά τώρα ο ίδιος ο Θεός, αδελφοί, λέγει: «Ιε ανθρώπου, εγώ σε εξαποστέλω προς τους ιούς Ισραήλ, προς έθνη αποστατικά». Ο ίδιος ο Θεός δηλαδή αποκαλεί το λαό Ισραήλ έθνη αποστατικά. Γιατί απεστάτησαν απ' εμού και αυτοί και οι πατέρες αυτών εστάθησαν παραβάτε εναντίον μου έως της ημέρας ταύτης. Μα μπορεί ο λαός του Θεού να σταθεί παραβάτης? Μπορεί ένας λαός ο οποίος αποκαλείται και θέλει να ονομάζεται λαός του Θεού να είναι παραβάτης? Και να το πάμε λίγο πιο στενή την έννοια. Εγώ σαν άνθρωπος του Θεού και ο καθένας από εμάς, είναι δυνατόν να ονομάζομαι και να λέγομαι άνθρωπος του Θεού, αλλά στην πραγματικότητα να είμαι παραβάτης? Κι όμως, αδελφοί, υπάρχει αυτή η πιθανότητα. Όταν ο άνθρωπος αρχίζει πλέον και θεωρεί την παρουσία του Θεού κάτι κοινό. Όταν θεωρεί την ύπαρξη του Θεού στη ζωή του μία συνήθεια. Και εδώ ο λαός του Θεού αυτό έχει πάθει. Ο λαός Ισραήλ συνήθισε στην παρουσία του Θεού. Βολεύτηκε στην παρουσία του Θεού. Βολεύτηκε μέσα στην ευλογία και στην ασφάλεια που ο Θεός του προσφέρει και αρχίζει τώρα ο λαός του Θεού να εξητάει καινούργια πράγματα. Αρχίζει και ζητάει ξένους θεούς. Αρχίζει και ζητάει υψηλούς τόπους. Αρχίζει και ζητάει θυσίες προς θεούς ψεύτικους. Και τελικά ο άνθρωπος του Θεού, ο λαός του Θεού, καταντάει να ονομάζεται από τον Κύριο έθνη αποστατικά. Μη γένει το, αδελφοί. Μη γένει το εις ημάς, αδελφοί. Μη γένει το εις ημάς να θεωρήσουμε συνήθεια τη χριστιανική μας ζωή. Μη γένει το. Μη γένει το να συνηθίσουμε στην ιδέα είμαι χριστιανός, πάω εκκλησία, προσεύχομαι, είμαι μια χαρά. Μη γένει το. Αλλά αντιθέτως, αγαπητοί αδελφοί, να φοβόμαστε και πάντοτε να είναι στο μυαλό μας ποια είναι η γνώμη του Θεού για τον καθέναν από εμάς ξεχωριστά. Ο λαός Ισραήλ εδώ αυτό τον φόβο και αυτή τη σκέψη πλέον την έχει εγκαταλείψει εντελώς. Τελείωσε αυτή η σκέψη. Μ' άραγε είναι ο Θεός μαζί μου. Ούτε που τον ενδιαφέρει. Όμως, αγαπητοί αδελφοί, ο Θεός ενδιαφέρεται ιδιαιτέρως. Και προσπαθεί να βρει τρόπους να προσκαλέσει το λαό πίσω.
Και όλα αυτά τα χρόνια της πορείας του λαού Ισραήλ κατά την Παλαιά Διαθήκη, ο Θεός αυτό έκανε. Αν δούμε τους ηγέτες έναν προς έναν που χρησιμοποίησε ο Θεός στο λαό Ισραήλ, ήταν ηγέτες κυρίως αφύπνισης. Προσπαθούσαν όλοι να αφυπνίσουν το λαό. Προσπαθούσαν όλοι να ξυπνάνε το λαό. Όλοι οι ηγέτες, από τους κριτές, από τους προφήτες, όλους όσους ο Θεός χρησιμοποίησε, ήταν φωνές αφυπνίσεως. Και στην αρχή ο λαός ξυπνούσε και μετανοούσε. Αλλά όσο προχωρούσε ο καιρός και ο χρόνος, δεν έδινε καμία πλέον σημασία ο λαός. Και εδώ φτάνει στο σημείο ο Θεός να λέγει «Σε εξαποστέλω προς αυτούς να τους πεις ούτω λέγει Κύριος ο Θεός, είτε σε ακούσουν είτε δεν σε ακούσουν». Εσύ όμως, λέει, άνθρωπε του Θεού, πρέπει να πας. Πολλές φορές, αδελφοί αγαπητοί, λανθασμένα σκεφτόμαστε και λέμε μέσα στην καρδιά μας, τι να πάω να του πω αυτό, δεν πρόκειται να μ' ακούσει. Αλλά αυτό, αγαπητοί αδελφοί, δεν είναι το θέλημα του Θεού. Βλέπετε τι λέει εδώ ο Θεός. Σήκω, λέει η Εζεκή, πήγαινε να τους πεις ούτω λέγει Κύριος ο Θεός. Και δεν λέει πήγαινε γιατί θα σε ακούσουν. Πήγαινε, του λέει, να τους το πεις, είτε σε ακούσουν είτε όχι. Βεβαίως, τη μεγάλη διαφορά την κάνει ο λόγος που πρέπει να τους απευθύνεις. Εδώ δεν λέει ο Θεός πήγαινε να τους πεις τα δικά σου. Δεν λέει πήγαινε να τους πεις ό,τι σου ήρθε εκείνη την ώρα. Αλλά λέει συγκεκριμένα πράγματα. Πήγαινε να τους πεις ούτω λέγει Κύριος ο Θεός. Δηλαδή πήγαινε να τους ομολογήσεις και να τους πεις αυτά που εγώ σου δίδω. Μην πας να πεις πράγματα στην τύχη. Μην πας να πεις γενικότητες. Μείνε στο ταμείο σου να πάρεις μήνυμα από μένα και αυτό θα πας να τους πεις. Και σου λέω εγώ από πριν ότι εσύ θα τους το πεις είτε σε ακούσουν είτε όχι. Άρα λοιπόν, αγαπητοί αδερφοί, το θέλημα του Θεού δεν είναι να κρίνουμε εάν αυτός που πρόκειται να ακούσει το Λόγο του Θεού θα υπακούσει και τότε θα τον λύσουμε. Το θέλημα του Θεού είναι να κηρύξουμε στους ανθρώπους είτε ακούσουν είτε όχι. Αλλά το θέμα είναι αυτό που θα κηρύξουμε να είναι μέσα από το Λόγο του Θεού. Να είναι φωνή Κυρίου. Να είναι μήνυμα από τον ουρανό. Να μην είναι δικιά μας φαντασία, δικό μας θέλω και δική μας προσπάθεια. Να είναι μήνυμα ουρανίου. Και τότε θα γνωρίσουν ότι εστάθη προφήτης εν μέσω αυτών. Και αυτό, αδελφοί, γιατί το κάνει ο Θεός. Ο Θεός αυτό το κάνει για να είναι ο άνθρωπος τελικά αναπολόγητος μπροστά στην παρουσία του Θεού. Να μην μπορέσει ποτέ να πει κάποιος, μα Κύριε, δεν έστειλες κανέναν να μου μιλήσει, δεν έστειλες ποτέ κανέναν να μου πει τι πρέπει να κάνω. Τι λες? Να, σου έστειλα τον Ιεζεκιήλ που ήρθε και σου είπε, ούτω λέγει Κύριος ο Θεός. Αλλά εσύ δεν άκουσες. Εσύ δεν επέστρεψες, δεν μετανόησες, δεν θέλησες να δεχτείς τη φωνή τη δική μου, παιδί μου. Γιατί πραγματικά, αδελφοί, ο άνθρωπος του Θεού που έχει μήνυμα από τον ουρανό θα αναγνωριστεί ότι ήταν άνθρωπος του Θεού. Μην νομίζεις ότι όταν μιλάς για τον Κύριο μπαίνεις στο περιθώριο. Αντιθέτως, όταν ομολογείς το όνομα του Κυρίου, ο Κύριος σε υψώνει. Είτε εάν σε ακούσουν οι άνθρωποι, είτε εάν δεν σε ακούσουν. Και συνεχίζει τώρα ο Λόγος του Θεού. Μην ξεχνάς, Εζεκίη,
Πηγαίνει σε έθνη αποστατικά. Ο λόγος ότι είναι αποστατικά δεν σημαίνει ότι απλά θα πας να τους μιλήσεις και απλά δεν θα σε ακούσουν, αλλά αντιθέτως, επειδή είναι λαός ειδικός μου και επειδή νομίζει ότι με γνωρίζει, μπορεί να σου μιλήσει και άσχημα, μπορεί να σε απειλήσει, μπορεί να σε διώξει, μπορεί να σου φέρει διωγμό, αλλά εσύ όμως μη φοβηθείς, μη δειλιάσεις, διότι είναι άκανθε και σκόλοπες μετά σου και εσύ κατοικείς μεταξύ σκορπίων. Μη φοβηθείς από τον λόγο αυτόν και από προσώπου αυτόν μην τρομάξεις, διότι είναι οίκος αποστάτης. Σήμερα, αδελφοί, ο Κύριος θέλει να μας φανερώσει ότι όλοι μας έχουμε μία αποστολή. Παρακάτω ο Λόγος του Θεού μας λέγει ότι ο λαός αυτός δεν είναι λαός βαρύγλωσσος και βαθύχυλος, που εάν πήγαινες, του λέει Εζεκιήλ, να του ομολογήσεις, αμέσως θα σε άκουγε, αλλά είναι ο λαός που μιλάει την ίδια γλώσσα μαζί σου. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό, αδελφοί? Ότι ο Θεός μας βάζει να ομολογούμε σε ανθρώπους που γνωρίζουν τον Ιησού Χριστό. Όχι μόνο σε ανθρώπους που δεν γνωρίζουν. Αυτοί που δεν γνωρίζουν ευκολότερα θα πιστέψουν στο μήνυμα του Ευαγγελίου. Το δύσκολο είναι από αυτούς που δεν γνωρίζουν. Γιατί αυτοί που γνωρίζουν, όπως είναι ο λαός του Θεού, το μήνυμα του Θεού, όταν ακούσουν κάτι διαφορετικό μέσα από τη διδασκαλία του Ευαγγελίου, ξεσηκώνονται και φανερώνεται το πόσο σκληροκάρδι και το πόσο σκληρομέτωποι είναι. Και αυτό το είδαμε πάρα πολύ καλά στις Αποστολικές ημέρες. Όταν οι μαθητές ομολογούσαν το όνομα του Ιησού Χριστού, ο Απόστολος Παύλος πήρε εκεί την εξουσία από τους αρχιερείς και τους γραμματείς να πάει να τους καθαρίσει όλους. Μα ήταν άνθρωποι που μιλάγανε την ίδια γλώσσα. Μιλάγανε για τον Θεό. Η διαφορά ήταν ο ακρογωνιαίος λίθος, ο Ιησούς Χριστός. Γιατί όταν πήγαν οι Απόστολοι και μετέδωσαν το μήνυμα του Ιησού Χριστού, εκεί έγινε ο μεγάλος ξεσηκωμός. Και με εμάς, αδελφοί, το ίδιο συμβαίνει. Όταν πηγαίνουμε στους ανθρώπους οι οποίοι μιλούν την ίδια γλώσσα μαζί μας και τους μιλήσουμε για κάτι διαφορετικό από αυτά που ήξεραν μέχρι σήμερα, τότε υπάρχει ξεσηκωμός, υπάρχει διωγμός, υπάρχουν άσχημα λόγια και υπάρχει και η κατηγορία ότι είσαι αιρετικός, ότι πρόδωσες τη χώρα σου, πρόδωσες το έθνος σου, πρόδωσες τα πάντα. Η διαφορά όμως, αγαπητοί αδελφοί, είναι όταν ο άνθρωπος του Θεού είναι πλήρης με το μήνυμα του Θεού. Και εδώ τώρα, ενώ του λέει την αποστολή του ο Κύριος, του λέει τι πρέπει να κάνει, του λέει να προσέξει, γιατί υπάρχει κίνδυνος να πέσει και αυτός, υπάρχει κίνδυνος να παρασυρθεί από το λαό, γιατί ο λαός, αδελφοί, που έχει γνώση, έχει πολύ ωραία λόγια. Μπορεί να βάλεις στο ίντερνετ και να ακούσεις κήρυκες και να πεις, μα τι ωραία που τα λένε αυτοί. Τι ωραία που τα λένε. Και να πούνε 99 τέλεια πράγματα. Και να υπάρχει 1% που να γκρεμίσουν τους ακούοντες. Γι' αυτό, αγαπητοί αδελφοί, πρέπει να έχουμε γνώση του Ευαγγελίου. Πρέπει να έχουμε γνώση του Λόγου του Θεού.
Και ο Πατέρας Θεός εδώ πέρα, ο Κύριος, τον άνθρωπο που θέλει να αποστείλει τον Ιεζεκιήλ, έρχεται να τον εξοπλίσει με λόγους ουράνιους. Και τι γίνεται? «Σύ όμως Ιε ανθρώπου, άκουε τούτο το οποίο εγώ λαλώ προς σε». Πρόσεξε, μη γίνεις αποστάτης κι εσύ, όσο αποστάτης οίκος. Που σημαίνει ότι υπάρχει κίνδυνος. Όταν βγεις να κηρύξεις το όνομα του Κυρίου, υπάρχει κίνδυνος να πέσεις κι εσύ. Μην πηγαίνεις σαν δυνατός και τώρα έχω πάρει αποστολή από τον Κύριο, ποιος με κρατάει. Μην πηγαίνεις έτσι. Πήγαινε εν τη δυνάμει του Κυρίου. Και συνεχίζει ο Λόγος του Θεού. Και του λέει, πριν πάει στην αποστολή του, άνοιξε το στόμα σου και φάγε τούτο το οποίο εγώ σε δίδω. Και είδον και ιδού χείρε ξυπλωμένη προς εμέ και ιδού εν αυτή τόμος βιβλίου και εξετήληξεν αυτόν ενώπιόν μου και ήτο γεγραμμένος έσωθεν και έξωθεν και εν αυτό γεγραμμένη κλαθμή και θρηνοδίε και ουέ. Πριν βγει στην αποστολή του ο Ιεζεκιήλ, πρέπει να φύγει οπλισμένος με το Λόγο του Θεού. Δεν μπορείς να πας να κηρύξεις σε κανέναν εάν ο Λόγος του Θεού δεν βασιλεύει μέσα σου. Δεν μπορείς, Ιεζεκιήλ, να πας σε έθνη αποστατικά και να τους κηρύξεις τη δική σου τη σοφία. Αυτομάτως θα καταστραφείς. Εάν όμως βγεις αφού έχεις φάει το Λόγο, έχεις φάει τον τόμο που σου δίνει ο Θεός, μα Κύριε αυτός ο τόμος είναι γεμάτος με κλαθμούς, θρηνοδίες, τι θα πάω να τους πω. Αυτό πρέπει να πας να τους πεις. Δεν έκατσε ο Ιεζεκιήλ να κρίνει τον τόμο. Δεν είπε, Κύριε, τι είναι αυτό που διαβάζω εγώ εδώ πέρα τώρα, άμα πάτε τους κηρύξω στους αποστάτες, θα με σκοτώσουνε. Αντίθετα όμως, ο απεσταλμένος του Κυρίου, όταν ακούγεται ο νόμος και η φωνή του Θεού, το μόνο που λέει, ξέρετε τι είναι? Αμήν. Και πήρε τον τόμο, τον έφαγε και άνοιξε το στόμα μου και με εψώμισε τον τόμον εκείνον και είπε προς εμέ, Ιε ανθρώπου, ας φάγει η κοιλία σου και ας εμπλιστώσει τα εντόστιά σου από του τόμου τούτου, τον οποίον εγώ δίδω εισέ. Και έφαγον και έγινε το στόματί μου ως μέλι υπό της γλυκύτητος. Δεν του είπε μόνο φάτο, αλλά του είπε ότι αυτός ο τόμος Ιεζεκιήλ πρέπει να σε γεμίσει από πάνω ως κάτω. Του έδωσε δηλαδή, αδελφοί, με λίγα λόγια, συγκεκριμένη οδηγία για το τι πρέπει να κηρύξει στο λαό Ισραήλ, στα έθνη τα αποστατικά. Και το μόνο που πρέπει να τους πει τώρα είναι κλαθμή, θρηνοδίε και ουέ. Μα Κύριε, θα μπορούσε να πει ένας άνθρωπος, αν πάει σε έναν αποστάτη και του πει ουέ και κλαθμούς και θρηνοδίες, ο αποστάτης όχι μόνο δεν θα επιστρέψει, αλλά θα φύγει ακόμα πιο μακριά. Αλλά εδώ ο Θεός, αδελφοί, βλέπει ότι οι καρδιές του λαού Ισραήλ, το μόνο που πρέπει να ακούσουν από τον Ιεζεκιήλ είναι κλαθμή, θρηνοδίε και ουέ. Γι' αυτό υπάρχει ένα μήνυμα, αδελφοί, μέσα σε όλα αυτά. Όταν ο Θεός σε αποστέλει να κηρύξεις το Λόγο Του, μην κάτσεις να κρίνεις αυτό που σου δίνει. Γιατί ο Θεός γνωρίζει καρδιές. Γνωρίζει την καρδιά αυτού που πρόκειται να ακούσει. Δεν θέλει ο Θεός να πάει να τον χαϊδέψει στο λαό Ισραήλ Ιεζεκιήλ τώρα. Δεν έχει ανάγκη ο λαός Ισραήλ τώρα από χαδάκια. Ούτε έχει ανάγκη από να του αργαλίσει στα αυτιά.
γαργαλιζόμενοι την ακοή. Τώρα ο λαός Ισραήλ έχει ανάγκη από έλεγχο και αυτό πρέπει να κάνεις. Και ο Ιεζεκιήλ, αδελφοί, δεν έκρινε, αλλά έφαγε τον τόμο και επειδή αποδέχθηκε το Λόγο του Θεού, το αποτέλεσμα είναι στον Ιεζεκιήλ, αυτοί οι κλαθμοί, οι θρηνοδίε και τα ΟΕ, όχι να μπουν μέσα και να κάτσουν και να μην μπορεί να σηκωθεί, αλλά ο λόγος ήταν σαν μέλι. Σαν μέλι μέσα. Που σημαίνει, αγαπητοί αδελφοί, όταν ακούω πολλές φορές, ακόμα και τον έλεγχο, για την καρδιά μου είναι βάλσαμο. Μπορεί ο κλαθμός, η θρηνοδίε και τα ΟΕ, πολλές φορές μέσα στην καρδιά μου να έρθουν να κάτσουν σαν βάλσαμο και να είναι ευεργετικό για την συνέχεια της ζωής μου. Αγαπητοί αδελφοί, να είμαστε έτοιμοι στην πρόσκληση του Θεού. Και όταν ο Θεός μας δώσει το λόγο τον οποίο πρέπει να αναλύσουμε προς τους ανθρώπους, να τον πούμε ακριβώς όπως μας τον δίνει. Μη μεταδίδεις και ας μην μεταδίδω το Λόγο του Θεού όπως νομίζω εγώ ή όπως νομίζεις εσύ. Αλλά ας μεταδίδουμε όπως ακριβώς είναι το θέλημα του Θεού. Και εκεί, αδελφοί, ο Κύριος θα έρθει και θα κάνει μια ευλογία. Μην.